σας, γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι του Teen Queen. Είμαι η Άννα και θα μιλήσουμε για μόδα. Το θέμα μας θα είναι τα denims. Φοράω τζινάκι. Συνήθως δεν φοράω τζινάκια, γιατί νομίζω ότι δεν μπορείς να κάνεις τόσο εμπνευσμένους συνδυασμούς, αλλά ήρθαμε εδώ για να καταρρύψουμε αυτή τη σκέψη μου, αυτή την ιδέα μου, αυτό τέλος πάντων που μου είχε στο κεφάλι. Τζινάκι, τισερτάκι, το βγάζουμε όπως το βλέπετε. Πουλοβεράκι, να φαίνεται και λίγο η κυλίτσα, όχι όταν έχει πολύ κρύο. Και ένα oversized μπουφάν, τα οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη τάση. Κάτι άλλο το οποίο μπορούμε να συνδυάσουμε μαζί με το denim μας είναι ένα άλλο denim. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος συνδυασμός, ένας πάρα πολύ προχώς συνδυασμός. Το χρώμα του denim πια δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ. Αυτό το συγκεκριμένο denim μαζί με denim εμένα δεν μου αρέσει τόσο. Θα το συνδύαζα αυτό εδώ πέρα, το φανταστικό jean παλτουδάκι, περισσότερο θα μου άρεσε μαζί με αυτή την απόχρωση. Άλλη μια μεγάλη τάση είναι να το φορέσουμε με ένα αρκετά oversized pullover, το οποίο να είναι τόσο oversized, το οποίο να είναι και φόρεμα. Θα σας το συνδυάσω με αυτά τα leopard. Βάζουμε και αυτή την τζαντούλα, είναι αυτό που σας λέω. Θα σκεφτόμαστε συνδυασμούς λίγο πιο εμπνευσμένους. Αυτή η τσάντα από μόνη της έτσι κάνει ένα πιο ωραίο εφέ, ένα πιο loose, ένα πιο έτσι ωραίο που μου αρέσει. Οπότε έχουμε κάνει ένα look το οποίο σίγουρα είναι πολύ καλύτερο από ένα t-shirt και ένα τζινάκι. Αυτό που θα σας βάλω τώρα είναι καλύτερο να το βάλετε με ένα πιο ψηλόμεσο παντελόνι, σακάκι δερμάτινο, και μπορούμε να το κάνουμε πιο βραδινό το look μας. Αυτές οι τσάντες είναι πολύ στη μόδα, αν δεν σας αρέσουν πάρτε μια άλλη, εμένα μου αρέσει. Τσακ! Το βλέπετε όλο το συνδυασμό, νομίζω είναι πάρα πολύ ωραίος. Πουλόβερ λίγο πιο ψαγμένο ρε παιδιά. Μάλινο ζεστό μαζί με τζινάκι. Έχω βάλει εδώ πέρα ζεστά ένα πουλοβεράκι γκρι, το οποίο έχει τσακπινιά όπως είπαμε και πριν. Έχω βάλει και μια ζακέτα μακριά και από κάτω έχω βάλει ένα απλό και διακριτικό μποτάκι. Αυτό εδώ το απλό και το διακριτικό, το βλέπετε όλοι. Έχουμε τζινάκι με κρόσι, καλά αυτό είναι και handmade, και με ένα μπλουζοφόρεμα και αυτό βαμμένο στο χέρι, το οποίο είναι μακρύ, και ουσιαστικά φαίνεται το jean με το κρόσι, φαίνεται κυρίως από το γόνατο και κάτω, και είναι ωραίο να το συνδυάσεις με ένα ποτάκι. Θα προχωρήσουμε σε κάτι το οποίο το λατρεύω, είναι ένα καμιλό παλτό μακρύ. Εμένα προσωπικά θα μου άρεσε να του βάλουμε ένα αθλητικό. Πάρτε ένα τζάκετ λίγο πιο πρωτότυπο. Έχουμε αυτό το τζάκετ με τα κρόσια και τέλος έβαλα ένα χαλαρό φουτεράκι με ένα ωραίο σκουφάκι με τη φουντίτσα του και το τζινάκι μου, και είμαι ζεστά χαλαρά για οπουδήποτε θέλω. Αυτό είναι σίγουρα πρωινό ντύσιμο. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Θέλω τα σχόλιά σας από κάτω. Ποια είναι τα καθημερινά looks που δημιουργείτε εσείς για το σχολείο, για το πανεπιστήμιο, για τη δουλειά, για όπου τέλος πάντων πάτε. Θέλω να το μοιραστείτε μαζί μου, να μου γράψετε ό,τι απορίες μπορεί να έχετε, κάτι το οποίο θέλετε να το συνδυάσετε και δεν ξέρετε πώς. Ας σας βοηθήσουμε. Το κανάλι είναι πάρα πολύ καινούργιο και θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ με το να κάνετε εγγραφή στο κανάλι του Teen Queen. Θα το έχουμε την επόμενη εβδομάδα με επόμενο βίντεο. Φιλάκια! Φιλάκια!